Σας καλωσορίζω σε αυτή την καινούργια παρουσίαση, η οποία έχει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Θα μιλήσουμε εντάχει για την ισχυαλγία, την οσφιαλγία λόγω δισκοκύλης στένωσης ή εκφυλιστικών παθήσεων κτλ. Όπως έχουμε πει και σε άλλες παρουσιάσεις, αλλά εστιάζοντας σε ένα βασικό ερώτημα. Είναι δυνατόν να αποφύγει κάποιος το χειρουργείο και τα φάρμακα εντελώς, δηλαδή να μην κάνει απολύτως τίποτα? Πολλοί από εσάς έχετε επισκεφτεί διάφορους συναδέλφους οι οποίοι σας έχουν προτείνει διάφορες λύσεις. Πρέπει να κάνετε αυτό, πρέπει να κάνετε εκείνο, να πάρετε φάρμακα, να κάνουμε χειρουργείο το πιο συχνό. Το ερώτημα είναι, θα μπορούσαμε να μην κάνουμε απολύτως τίποτα? Είναι εφικτό να μην κάνουμε τίποτα ή δεν είναι? Ας μιλήσουμε λιγάκι για τη θεωρία πίσω από όλα αυτά. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν έχουμε μια οσφιαλγία ή μια ισχυαλγία? Πονάει το πόδι μας, ισχυαλγία, ή πονάει η μέση μας, οσφιαλγία. Και όταν λέμε ισχυαλγία δεν εννοούμε απλά ότι πονάει το πόδι μας, είναι ένας πόνος που ξεκινάει από τη μέση και κατεβαίνει προς το πόδι. Τι μπορεί να συμβαίνει? Διάφορα πράγματα. Μπορεί να υπάρχει κάποια κύλη, όπως έχουμε πει και σε άλλες παρουσιάσεις, η οποία πιέζει τα νεύρα που βγαίνουν. Λιγότερος χώρος, βλέπετε εδώ πως προχωράνε τα κίτρινα που είναι τα νεύρα με αρκετό χώρο, μέσα στη σπονδυλική στήλη. Εδώ πέρα περιορίζεται ο χώρος, δημιουργείται αυτό που λέμε στένος σπονδυλικής στήλης και ο ασθενής μπορεί να έχει πόνους κυρίως στο πόδι. Μπορεί να σου κάνει θεωρητικά πόνο στη μέση, όπως και η κύλη μπορεί να σου κάνει μόνο στη μέση, αλλά συνήθως αυτά τα δύο, η στένωση και η κύλη, κάνουν πόνο στο πόδι. Πόνο δηλαδή που ξεκινάει από τη μέση και κατεβαίνει στο πόδι, την λεγόμενη ισχυαλγία. Μπορεί να υπάρχει εκφυλισμός, να έχουν καταστραφεί τα διαστήματα. Βλέπετε εδώ ότι τρίβονται ο ένας σπόνδυλος πάνω στον άλλον, ή να έχουν μετακινηθεί οι σπόνδυλοι. Αυτό δημιουργεί ως επιτοπλίστων οσφιαλγία, δηλαδή πόνο στη μέση, και σπανιότητα όταν από αυτές τις μετακινήσεις ή τους εκφυλισμούς πιέζονται τα νεύρα, μπορεί να δημιουργήσει θεωρητικά και ισχυαλγία. Πάντως, εν ολίγης, αυτές είναι οι παθήσεις που συμβαίνουν. Η πίεση του δίσκου, όπως είπαμε, προκαλεί πόνο κυρίως στα νεύρα. Ο χώρος συνήθως ερεθίζει τα νεύρα, μπορεί να σου κάνει και πόνο στη μέση βέβαια, και η πίεση από δίσκο και η στένωση. Η μετακίνηση των σπονδύλων και τα κατεστραμμένα διαστήματα, όπως εδώ, συνήθως δημιουργούν πόνο στη μέση. Το αποτέλεσμα λοιπόν είναι η ισχυαλγία και η οσφιαλγία. Τι είναι η ισχυαλγία? Ο πόνος που προκαλείται από ερεθισμό του ισχυακού νεύρου. Το ισχυακό νεύρο ξεκινάει από εδώ, βγαίνει από τη σπονδυλική στήλη, από διάφορες ρίζες που ενώνονται και κατεβαίνει προς τα κάτω. Οπότε, όταν ερεθίζεται το ισχυακό νεύρο, πονάμε σε αυτή την πορεία, από εδώ μέχρι εδώ. Είναι ο κτηνοβολούντας πόνος, ο οποίος κατεβαίνει συνήθως και κάτω από το γόνατο. Έτσι το βλέπουμε εδώ χαρακτηριστικά. Όταν βγαίνει μια κύλη, πιέζει το νεύρο αυτό είναι να πάει στο ισχυακό νεύρο και δημιουργεί αυτόν τον πόνο που κατεβαίνει προς τα κάτω. Και φυσικά μπορεί κάποιες φορές όταν ερεθιστεί εδώ τοπικά το σημείο, δημιουργηθεί φλεγμονή, εκεί που βγαίνει μια κύλη, εκεί που υπάρχει στένωση ή από μετακίνηση των σπονδύλων, ή επειδή αυτό έχει γίνει ένα, έχει φύγει ο δίσκος, έχει πέσει ο ένας σπόνδυλος πάνω στον άλλον, μπορεί να δημιουργηθεί ερεθισμός, ο οποίος ερεθίζει τα νεύρα της περιοχής και προκαλεί τη λεγόμενη οσφιαλγία. Επομένως λοιπόν η οσφιαλγία μπορεί να γίνει είτε από ερεθισμό της περιοχής, από κάποια κύλη στένωση, ή μπορεί να γίνει οσφιαλγία και από τη μετακίνηση των σπονδύλων που θα προκαλέσει έναν ερεθισμό σε αυτή την περιοχή, στα νεύρα της περιοχής, προκαλώντας πόνο στη μέση, τη λεγόμενη οσφιαλγία. Ποιες είναι οι λύσεις? Τώρα, πολλοί από εσάς έχετε επισκεφτεί διάφορους συναδέλφους και σας έχουν πει διάφορα. Δηλαδή, κάποιοι που μας έχουν πει θα βάλουμε βίδες. Αυτό είναι κυρίως για πόνο στη μέση, όπως έχουμε πει και σε άλλες παρουσιάσεις. Θα βιδώσουμε εκεί πέρα και θα λύσουμε κυρίως το πρόβλημα του πόνου στη μέση. Κάποιοι άλλοι σας έχουν πει θα πάρουμε ένα τρυπανάκι και θα αφαιρέσουμε τα κόκαλα, θα κάνουμε αποσυμπίεση. Θα διώξουμε λέει, τα κόκαλα πίσω εδώ. Αυτά εδώ τα κόκαλα, δηλαδή, τα οποία είναι πίσω από τη σπονδυλική στήλη. Αυτά τα κόκαλα που τώρα εδώ έχουν βίδες, θα τα βγάλουμε εμείς, ώστε να δημιουργήσουμε κενό, να υπάρχει χώρος. Άλλοι θα σας πούνε θα πάμε με ένα ειδικό εργαλείο, θα αφαιρέσουμε το δίσκο, οπότε δεν θα πιέσετε το νεύρο. Άλλοι μπορούν να σας πούνε θα πάρετε πολλά φάρμακα. Άλλοι θα σας πούνε θα κάνουμε ενέσεις, θα βάλουμε ενέσεις σε αυτή την περιοχή, εδώ στην επισκληρίδια περιοχή, όπως έχουμε πει και σε άλλες παρουσιάσεις, δηλαδή εδώ πάνω από τα νεύρα, και θα μειωθεί ο πόνος. Είναι όλες αυτές αποδεκτές λύσεις όταν έχουμε κάποια από τα παραπάνω προβλήματα. Κάθε λύση είναι για το πρόβλημα το αντίστοιχο, ας πούμε, σπονδυλοδυσσία για τον πόνο στη μέση, αποσυμπίεση για τον πόνο στο πόδι, η δισεκτομή κυρίως για τον πόνο, κυρίως για τον πόνο στο πόδι, αλλά κάποιες φορές και για τον πόνο στη μέση ανάλογα. Μπορείς να βάλεις και αιμοσχέματα στην περιοχή, όπως έχουμε πει και σε άλλες παρουσιάσεις, για να βοηθήσει την κατάσταση. Υπάρχουν, εν πάση περιπτώσει, πάρα πολλές λύσεις. Το θέμα είναι περισσότεροι νευροχειρουργοί και συνάδελφοι χειρουργοί σπονδυλικής θα σας πούνε ότι πρέπει να κάνουμε κάτι από αυτό. Το θέμα είναι, εάν δεν κάνω τίποτα, τι θα συμβεί?
Υπάρχουν λοιπόν μελέτες, καθίσαν κάποιοι άνθρωποι και το κοίταξαν αυτό. Δηλαδή είδανε τι θα πάθουν οι άνθρωποι αν δεν κάνουμε τίποτα. Τη φυσική πορεία των πραγμάτων. Δηλαδή έχω είτε οσφιαλγία είτε αισχιαλγία και τι κάνω? Κοιτάω το ρολόι μου και περιμένω να περάσει ο χρόνος. Αυτή είναι η φυσική πορεία της νόσου. Και είδαμε λοιπόν ότι στην οσφιαλγία έχουμε 50% ίαση και στην αισχιαλγία 70% ίαση. Δηλαδή αν πονάει η μέση μας, 50% φεύγει ο πόνος στο τρίμηνο. Και στην ισχυαλγία, όταν πονάει δηλαδή το πόδι μας και ξεκινάει από τη μέση ο πόνος, 70% ίαση. Άρα μπορεί και πρέπει να είναι το πρώτο βήμα η αναμονή. Αν διαβάσετε και τα βιβλία που μας μαθαίνουν στη σχολή και μετά σαν ειδικευόμενοι, εν πάση περιπτώσει, όντως λένε ότι ξεκινάει από την αναμονή. Περιμένουν δηλαδή το πρόβλημα να φύγει. Δεν λέμε στον ασθενή να τρέχει, να σηκώνει βάρη, προσέχει κάποια πράγματα και ένα πολύ μεγάλο ποσοστό έχει ίαση. Άμα θυμάστε τις άλλες μου παρουσιάσεις, αν τις έχετε δει ή δείτε τις τώρα, εν πάση περιπτώσει, η οσφιαλγία, ό,τι κάνεις για την οσφιαλγία είναι γύρω στο 50% η αποτελεσματικότητα αυτό που κάνεις. Είναι πολύ δύσκολο να ανέβεις προς το 70-80%. Το ίδιο και στην ισχυαλγία, δηλαδή ξεκινάς από 70% και πολύ δύσκολο ανεβαίνεις προς το 90%. Άμα δείτε την αντίστοιχη παρουσίαση, είναι 60-90% η αποτελεσματικότητα όλων των παρεμβάσεων για την ισχυαλγία. Δηλαδή κάνω ενέσεις, κάνω χειρουργείο κτλ. Άρα εν ολίγης αυτά τα νούμερα θέλω να καταλήξω ότι δεν είναι καθόλου άσχημα. Είναι ισοδύναμα με τα νούμερα που έχουν όλες οι θεραπευτικές παρεμβάσεις που κάνουμε. Πρέπει να το έχουμε υπόψη μας αυτό, ότι η οσφιαλγία ούτως ή άλλως έχει χαμηλά ποσοστά επιτυχίας, ό,τι και να κάνεις, και η ισχυαλγία είναι κάπου εκεί στο 70%, ίσως και παραπάνω, δηλαδή το χειρουργείο μπορεί να πάει και 90% αν το κάνεις σωστούς ασθενείς με σωστή επιλογή. Άρα, επομένως, έχουμε πάρα πολύ καλά ποσοστά επιτυχίας, ανάλογα με το να κάνεις κάτι θεραπευτικό, που μας οδηγούν στο να αναρωτιόμαστε, αφού λοιπόν έχει 50% η αναμονή στην οσφιαλγία, που ξέρω εγώ ότι κάποιες από τις παρεμβάσεις που κάνουμε δεν θα είναι τελείως άχρηστες, με την έννοια, αν δεν κάνω τίποτα, 50% ίαση. Εάν κάνω σπονδυλοδεσία, 50% ίαση. Που ξέρω εγώ ότι στη σπονδυλοδεσία που έκανα, το αποτέλεσμα δεν ήταν απλά την αναμονή. Δηλαδή μπήκαν οι βίδες χωρίς κανένα απολύτως λόγο, ενώ ούτως ή άλλως 50% εγώ θα γινόμουν καλύτερα. Με την έννοια ότι αν εγώ χωρίσω μια ομάδα ανθρώπων σε δύο μισά, δηλαδή μισή στο ένα group και μισή στο άλλο, και στο ένα group δεν κάνω τίποτα και στο άλλο group κάνω σπονδυλοδεσία και βλέπω ίδια αποτελέσματα, δημιουργείται ένα μεγάλο ερώτημα. Έπρεπε να κάνω τη σπονδυλοδεσία? Η αλήθεια είναι ότι αυτός είναι και ο λόγος που πηγαίνουμε σταδιακά και ξεκινάμε πάντα από τα πιο απλά πράγματα. Και πρέπει πάντα να ξεκινάμε από την απλή αναμονή. Γιατί αν εγώ δεν είμαι στο 50% που θα βελτιωθεί με την αναμονή, τότε έχει ένα νόημα να κάνουμε κάτι παραπάνω, να κάνουμε αποσυμπίεση, να κάνουμε σπονδυλοδεσία. Στην οσφιαλγία συγκεκριμένα σπονδυλοδεσία. Ή αν εγώ είμαι στο 70% που θα ιαθεί η ισχυαλγία μου απλά με αναμονή, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι. Αν είμαι στο 30% που δεν θα ιαθεί, εκεί πέρα έχει λογική να κάνουμε μία, ας πούμε, δισκεκτομή με άλλο 70% πιθανότητα να με θεραπεύσει. Δηλαδή, αν το δείτε από άποψη αντιμετώπιση ασθενή, το σωστό είναι να ξεκινάει από τα πιο απλά και το σωστό είναι να ξεκινάει από το να μην κάνουμε τίποτα. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και να προχωρήσουμε λίγο και στην επόμενη μας διαφάνεια. Πότε πρέπει να κάνω κάτι απαραίτητα? Υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις φυσικά. Κάποιες φορές πρέπει να είμαστε γρήγοροι, να κάνουμε πράγματα γρήγορα. Σε περίπτωση μυϊκής αδυναμίας, όπως το έχουμε πει και σε άλλες παρουσιάσεις, υπάρχει κίνδυνος να χαθεί μόνιμα η μυϊκή δύναμη. Οπότε σε αυτή την περίπτωση αλλάζουν τα πράγματα και πρέπει να πάμε πιο γρήγορα. Κοιτάμε για κάτι χειρουργικό, εκτός αν δεν είναι εφικτό με τίποτα να κάνουμε κάτι χειρουργικό. Σπανίως συμβαίνει αυτό. Εν πάση περιπτώσει, η λογική μας είναι να κάνουμε κάτι χειρουργικό, που είναι και το πιο γρήγορο σε αποτέλεσμα. Σε εξαιρετικά έντονα συμπτώματα, αν δηλαδή ο ασθενής πονάει τόσο πολύ που δεν μπορεί με τίποτα να κινηθεί, είναι ο χειρότερος πόνος της ζωής του, δεν αντέχει, εκεί πέρα κάτι πρέπει να κάνουμε. Βέβαια, μπορούμε να ξεκινήσουμε με φάρμακα ενδεχομένως και όχι με χειρουργείο, αλλά σίγουρα δεν μπορείς να πεις δεν θα κάνω τίποτα. Και φυσικά όταν υπάρχει ανάγκη για ταχύτερη διόρθωση. Τι σημαίνει αυτό? Κάποιος βιάζεται γιατί είναι αθλητής, γιατί έχει κάποιους λόγους που βιάζεται ή δεν μπορεί να περιμένει. Έχει να κάνει με το τι θέλει ο κάθε ασθενής, πώς νιώθει. Υπάρχουν ασθενείς που δεν έχουν υπομονή και ασθενείς που έχουν υπομονή. Πάντα αυτό πρέπει να το λαμβάνουμε υπόψη μας. Η προτίμηση του ασθενούς και οι ανάγκες του ασθενούς. Αν θέλει κάτι πιο γρήγορο, προφανώς η αναμονή δεν μπορεί να είναι ιδανική, γιατί μπορεί να πάρει μέχρι και 6 μήνες να διορθωθεί το πρόβλημα, εάν απλά περιμένουμε. Και φυσικά ο τρόπος διόρθωσης είναι φυσιολογικοί μηχανισμοί του οργανισμού, μην φανταστείτε κάτι ιδιαίτερο. Ο οργανισμός βρίσκει τρόπους να επουλώσει τις βλάβες. Έτσι. Αλλά θέλει χρόνο, θέλει τουλάχιστον
3-6 μήνες για να το κάνει αυτό. Να δούμε λίγο τα δεδομένα, όπως βλέπουμε σε όλες τις παρουσιάσεις μας. Αυτή εδώ η μετανάλυση στο spine πάει και βλέπει τι γίνεται στη μαγνητική, δηλαδή έχουμε ένα δίσκο, μια ένωση, κάποιο τέλος πάντων έβριμα στη μαγνητική, το οποίο δικαιολογεί τα συμπτώματα του ασθενούς, ο οποίος πονάει μέση του ή έχει ισχυαλγία, και βλέπουμε μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, χωρίς να μην κάνουμε τίποτα, τι γίνεται με αυτές τις σκύλες, με αυτές τις στενώσεις. Και βλέπουμε λοιπόν ότι από 15% έως 93% από τις σκύλες μειώθηκαν ή εξαφανίστηκαν. Επομένως, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή εδώ μας λέει ότι το 17-91% των νεύρων που πιεζόντουσαν εξαφανίστηκαν τα πιεστικά φαινόμενα πάνω σε αυτά τα νεύρα. 17-91% είναι τεράστια ποσοστά. Δηλαδή αν τα βάλουμε αυτά σε ένα μέσο όρο, βγάζουμε μισή ασθενής, φεύγει τελείως το πρόβλημα χωρίς να κάνουμε απολύτως τίποτα. Άρα λοιπόν αυτό κάνει ένα πολύ σημαντικό συμπέρασμα εδώ πέρα, ότι σε ένα χρόνο ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των ασθενών παρουσιάζουν αυτόματη εξαφάνιση των ευρημάτων και εξαφάνιση της πίεσης πάνω στα νεύρα τους. Οπότε πάντα σαν ασθενείς πρέπει να ξέρετε ότι περίπου η μισή από εσάς, βάσει των μελετών, ενδεχομένως και παραπάνω, γιατί λέει 17-91% όπως είδατε, και εγώ βάζω 50 και 70% σαν νούμερα, αλλά ακόμη και το μέσο όρο να πάρουμε αυτόν εδώ των αριθμών βγαίνει γύρω στο 50%. Οπότε μία στις δύο θα φύγει μόνο του το πρόβλημα. Αξίζει λοιπόν τον κόπο να περιμένουμε. Και εδώ πέρα μιλάει αυτή η μετανάλυση, δεν είναι πάρα πολλά δεδομένα όπως βλέπετε, μόνο αυτές οι δύο μεταναλύσεις είναι. Χρειάζονται παραπάνω δεδομένα σαφώς. Εδώ πέρα μας λέει, ας πούμε, είναι κάποιοι ασθενείς που πονάνε στη μέση τους και προσπαθεί να δει πώς προχωράει αυτός ο πόνος στη μέση με την πορεία του χρόνου. Και εδώ πέρα μας εξηγεί ότι υπάρχει άμεση, πολύ γρήγορη βελτίωση χωρίς να κάνουμε τίποτα τις πρώτες 6 εβδομάδες και μικρότερη βελτίωση μέχρι τις 52 εβδομάδες. Άρα τι μας λέει αυτό? Ότι μέσα στον χρόνο υπάρχει βελτίωση, περισσότερη είναι τις πρώτες 6 εβδομάδες. Άρα αν έχουμε κάποιο πόνο στη μέση και τον αφήσουμε και περιμένουμε, οι 6 εβδομάδες θα δούμε τη μέγιστη βελτίωση από αυτή που αναμένουμε. Δηλαδή θα περιμένετε 6 εβδομάδες, θα δείτε πόσο βελτιώθηκα και περιμένετε και λίγο παραπάνω βελτίωση, αλλά όχι τόσο μεγάλη. Δηλαδή περιμένουμε πάντα 6 εβδομάδες, σίγουρα θα έχουμε κάποια βελτίωση, μπορεί και όχι βέβαια, αλλά κατά μεγάλο ποσοστό θα έχουμε μια βελτίωση και μετά μέχρι να ολοκληρωθεί ο χρόνος συνεχίζει αυτή η βελτίωση. Άρα με λίγα λόγια έχουμε βελτίωση και αυτό είναι το συμπέρασμα σε αυτή τη μετανάλυση και γενικά βλέποντας και τις υπόλοιπες μελέτες που είναι χαμηλότερης βαθμίδας από αυτήν, τις οποίες δεν τις παρουσιάζουμε ποτέ σε αυτές τις παρουσιάσεις όπως έχετε δει, σαφέστατα υπάρχει βελτίωση και είναι κυριότερη στις πρώτες 6 εβδομάδες. Άρα περιμένουμε τουλάχιστον 6 εβδομάδες. Το σωστό είναι κανονικά να περιμένουμε ένα χρόνο. 6 μήνες είναι το στάνταρ, αλλά όπως βλέπετε μέχρι και το χρόνο υπάρχει βελτίωση. Άρα περιμένετε τουλάχιστον ένα εξάμηνο, στο απειροελάχιστο 6 εβδομάδες για να δείτε εάν υπάρχει έστω κάποια βελτίωση. Γιατί αν περιμένουμε 6 εβδομάδες και έχουμε δει 0 βελτίωση, συνήθως δεν θα δούμε πολύ περισσότερη βελτίωση στον χρόνο. Αν όμως περιμένουμε 6 εβδομάδες και δούμε μια αξιόλογη βελτίωση, είναι πολύ πιθανό στον χρόνο αυτή η βελτίωση να πάει 90% και 100% και να φύγουν τελείως τα συμπτώματα. Άρα, ποια είναι τα συμπεράσματα? Η ιωσφιαλγία και η ισχυαλγία, ανεξάρτητη αιτιολογίας, μπορούν να φύγουν από μόνα τους, χωρίς να κάνουμε τίποτα. Πάρα πολύ σημαντικό. 50% όπως είδαμε πριν στα δεδομένα. Και μάλιστα τις πρώτες 6 εβδομάδες το κύριο κομμάτι της βελτίωσης και η υπόλοιπη βελτίωση πάνω στο χρόνο. Άρα, επομένως, ξεκινάμε πάντα, εφόσον υπάρχει 50-70% αποτέλεσμα, με την παρακολούθηση χωρίς να κάνουμε τίποτα, αναλόγως βέβαια και αν ο ασθενής έχει μυϊκή αδυναμία. Η ιωσφιαλγία είναι πιο πιθανό να φύγει αυτόματα από την ισχυαλγία, όμως οι παρεμβάσεις έχουν χαμηλό αποτέλεσμα. Δηλαδή, όταν πονάει η μέση μας, είναι 50% πιθανότητα να φύγει από μόνο του. Όταν πονάει το πόδι μας, ξεκινάει ο πόνος από τη μέση, έχουμε ισχυαλγία, είναι μεγαλύτερη πιθανότητα να φύγει από μόνο το πρόβλημα. Αλλά να θυμηθούμε ότι όλες οι παρεμβάσεις της ισχυαλγίας είναι γύρω στο 50% αποτέλεσμα και όλες οι παρεμβάσεις της ισχυαλγίας είναι στο 70% αποτέλεσμα. Οπότε η ισχυαλγία ούτως ή άλλως είναι δύσκολο να φύγει, ό,τι και να κάνουμε. Δεν είναι δηλαδή ότι είναι χειρότερη αναμονή για την ισχυαλγία, απλά η ισχυαλγία είναι ένα πιο δύσκολο πρόβλημα.
Επομένως, τελευταίο βασικό συμπέρασμα, όταν έχουμε μυϊκή αδυναμία ή πολύ έντονη συμπτώματα ή βιασύνη, υπάρχει βιασύνη είτε από άποψη του ασθενούς, δηλαδή θέλει ο ασθενής πιο γρήγορα, είτε γιατί ο ασθενής το προτιμάει αυτό, γιατί η δουλειά του τον εκβιάζει, ας πούμε, να έρθει πιο γρήγορα στην ενεργοδράση. Τότε αλλάζουν τα πράγματα και πρέπει να πάμε να κάνουμε κάτι χειρουργικό ή έστω φαρμακευτικό, αν ο πόνος είναι πάρα πολύ έντονος, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον ασθενή. Να μην ξεχνάμε ότι, όπως έχουμε πει και σε άλλες παρουσιάσεις, τα φάρμακα μπορεί να δράσουν γύρω στις 2 εβδομάδες. Οπότε, όταν έχουμε μυϊκή αδυναμία, ακόμη και τα φάρμακα είναι μεγάλο ρίσκο. Είναι καλύτερο το χειρουργείο, γιατί το χειρουργείο έχει το πιο γρήγορο αποτέλεσμα. Δηλαδή, θα πάρουμε το 70-90% αποτέλεσμα με το χειρουργείο πάρα πολύ γρήγορα, μέσα δηλαδή σε μία μέρα. Πάρα πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Σας περιμένω στην επόμενη παρουσίαση. Να είστε καλά.